2 χρόνια είναι ξεπερασμένη. Έχει γίνει κάτι άλλο. Έτσι. Έτσι. Είναι πολύ γρήγοροι οι ρυθμοί. Οι ρυθμοί στους οποίους όταν μείνει. Βάσει των οποίων κινείται η Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, και όλος ο κόσμος. Εμείς δυστυχώς όμως κινούμαστε με πολύ πιο αργούς Και ρυθμούς. φανταστείτε τώρα ότι η Ολλανδία που έχει αυτή την τεχνολογία σκοτώνει κλάδους της παραγωγής της, γιατί είναι υδροβόροι και μολύνουν. Δηλαδή έχει μεταφέρει, ας πούμε, όλα τα μινκ έχουν έρθει σε εμάς, στη Δυτική Μακεδονία. Γιατί τα θεωρούν ότι μολύνουν τα ύδατα και δεν μπορούν να τα διαχειριστούν. Αυτή είναι η διαφορά της κοινωνίας. Έτσι. Να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θέλω να, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, κύριε Καρκατζέλη, θέλω να συνεχίσουμε αυτήν τη συζήτησή μας γύρω από ζητήματα που έχουν να κάνουν με την δράμα, με τον νομό της δράμας. Όπως είπατε και εσείς χαρακτηριστικά, για το χρέος και για όλα τα άλλα, για την συνταγματική αναθεώρηση, μιλούν στα κεντρικά κανάλια και μιλούν πάρα πολύ. Καιρός λοιπόν να μιλήσουμε εμείς εδώ για ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τον τόπο μας. Κυρίες και κύριοι, ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε σε λίγο. Popular, η μόδα στα δερμάτινα. Τεράστια ποικιλία σε χρώματα και σχέδια. Άριστη ποιότητα. Γνήσια δέρματα. Παλτό, ημίπαλτο, σακάκια, μπουφάν για άνδρες και γυναίκες, όλα σε τιμές σοκ. Δερμάτινα αξίας 300 ευρώ, τώρα μόνο 100. Popular, όλα τα δερμάτινα τώρα σε προσφορά μόνο 100 ευρώ. Προλάβετε αυτήν την προσφορά πριν τελειώσει. Popular, στο κεντρικό δρόμο Δράμας προς Οτσάνης, κοντά στο Πάρκο των Κομνηνών, Ευξήνου Πόντου 39. Τηλέφωνο 25210 55 035. Είναι σίγουρο ότι θα μείνουν στο ράφι, γιατί όταν τα ράφια είναι Euroform, όλα τα βλέμματα μένουν στο ράφι. Euroform, μεταλλικά ράφια σε όλα τα μεγέθη και για όλες τις χρήσεις σε ασυναγώνιστες τιμές. Ράφια για τον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Ράφια για το σπίτι σας και για την επιχείρησή σας. Euroform, μεταλλικές κατασκευές και μεταλλικά εξαρτήματα που ανταποκρίνονται σε κάθε σας ανάγκη και που δημιουργούνται σύμφωνα με τις απαιτήσεις σας. Euroform, παραγωγή διάτριτης λαμαρίνας κατόπιν παραγγελίας σε διάφορα μεγέθη και σχέδια για βιομηχανικές και διακοσμητικές εφαρμογές. Euroform, στο υπερσύγχρονο μηχανουργείο μας αναλαμβάνουμε κατασκευές μηχανημάτων όπως σχιστικά ξύλου και μεταφορικές ταινίες, καθώς επίσης και οποιαδήποτε επισκευή ή κατασκευή μηχανήματος. Euroform, η δραμηνή εταιρεία που καλύπτει τις απαιτήσεις σας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 6977 40 40 81. Ένας κόσμος γεμάτος ανάγκες, ο δικός σας κόσμος. Εμείς στην Υδρόγειο Ασφαλιστική είμαστε δίπλα σας. Με 2.000 συνεργάτες σε Ελλάδα και Κύπρο που φροντίζουν κάθε ένας από τους 500.000 πελάτες μας να έχει πάντα ό,τι πραγματικά χρειάζεται. Απλά, ανθρώπινα και υπεύθυνα. 40 χρόνια τώρα. Υδρόγειος Ασφαλιστική. Όσο η γη γυρίζει, η Υδρόγειος ασφαλίζει. Μπαχάρια, πιπέρια, μυρωδικά, αρώματα. Και ακόμα έχετε πολλά να ανακαλύψετε. Ταβέρνα Ροδόσταμο. Αφήστε τη μαγεία της Ανατολής να σας οδηγήσει σε ένα παραμυθένιο σκηνικό. Ανακαλύψτε την αυθεντική πολίτικη κουζίνα. Ταβέρνα Ροδόσταμο, με γεύσεις από παραδοσιακές συνταγές φτιαγμένες με μεράκι και τα πιο αγνά υλικά. Τώρα, απόλαυση και άνεση μαζί στο νέο ανακαινισμένο μας χώρο. Παρασκευή Σάββατο βράδυ και Κυριακή μεσημέρι ζωντανή μουσική. Ταβέρνα Ροδόσταμο, Αγίας Βαρβάρας 13, Δράμα. Ροδόσταμο, γεύσεις με άρωμα Ανατολής. Δημιουργία, εμπειρία, ποιότητα κατασκευής. Μακρόγλου. Κατασκευάζουμε έπιπλα κουζίνας, καμαρόπορτες, εσωτερικές σκάλες, ντουλάπες και οποιαδήποτε άλλη δημιουργία ονειρεύεστε για το χώρο σας. Κουζίνα από 170 ευρώ το μέτρο. Ντουλάπες από 170 ευρώ το μέτρο. Πόρτες από 200 ευρώ. Θωρακισμένη πόρτα από 650 ευρώ. Τώρα και νέο τμήμα με εκκλησιαστικά έπιπλα.
Μακρόγλου, η τέχνη της ποιότητας στις πιο συμφέρουσες τιμές. Στην Αδριανή Δράμας. 14 χρόνια παρουσίας στην ασφαλιστική αγορά. 12.000 ικανοποιημένοι πελάτες. Αυτή είναι η καλύτερη διαφήμισή μας. Ασφάλειες Αρβανιτίδη. Εγγυημένα οι χαμηλότερες τιμές της αγοράς. Σας προκαλούμε. Φέρτε μας το συμβόλαιό σας από οποιαδήποτε ασφαλιστική και εμείς θα σας προσφέρουμε τη χαμηλότερη τιμή. Ασφάλειες Αρβανιτίδη. Ασφάλειες αυτοκινήτων από 150 ευρώ το χρόνο. Ασφάλιστρα κατοικιών μόνο 1 και 10 ευρώ ανά 1000 ευρώ ασφαλισμένου κεφαλαίου. Ολοκληρωμένα προγράμματα υγείας και νοσοκομιακής περίθαλψης από 100 ευρώ το χρόνο. Εκπτώσεις σε οικογενειακά προγράμματα ασφάλισης και υγείας. Ασφάλειες Αρβανιτίδη. Μην ψάχνετε σε απρόσωπες διαφημίσεις, ιστοσελίδες και τηλέφωνα. Κερδίστε χρήματα, χρόνο με σιγουριά και αξιοπιστία. Θήτα Αθανασιάδη 3133 στη Δράμα. Τηλέφωνο 25210 31000. Ασφάλειες Αρβανιτίδη. Η καλύτερη διαφήμισή μας εσείς. Μη σας απασχολούν οι μεταφορές σας. Τώρα είμαστε κοντά σας. Ελτά Courier. Εμπειρία, κύρος, αξιοπιστία, σιγουριά. Μία τιμή για όλη την Ελλάδα, ακόμη και στο πιο απομακρυσμένο χωριό. Άμεση απόδοση αντικαταβολών με την εγγύηση Ελτά Courier. Επίσης, μεταφορά χρημάτων σε όλον τον κόσμο μέσα σε 2 μόνο λεπτά. Εύκολα και γρήγορα με τη Western Union. Είμαστε ανοιχτά από τις 8 το πρωί έως τις 6 το απόγευμα. 2 καταστήματα στη Δράμα. Κεντρικό 1η Ιουλίου 30 και υποκατάστημα Λαμπριανίδη 25. Αντιπρόσωπος νομού Δράμας Χαραλαμπίδης Γεώργιος. Ελτά Courier. Είναι παντού, πάνε παντού. Καλά χειμώνα. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Στον δρόμο προς την κάλπη, στον δρόμο προς τις εκλογές, κυρίες και κύριοι, εδώ καλεσμένος στο στούντιο της Αλφα Τηλεόρασης, συνεχίζει να είναι ο κύριος Τάσος Καρκαντζέλης, είναι υποψήφιος βουλευτής με το ποτάμι και σε αυτό το δεύτερο μέρος της εκπομπής θα προσπαθήσουμε να εστιάσουμε στα θέματα του τόπου μας. Δεν θα έλεγα μόνο στα θέματα της Δράμας, στα θέματα της υπαίθρου, όπως λέμε εδώ, της δικής μας της περιοχής. Έτσι, το 80% της ελληνικής περιφέρειας. Στο 80% της ελληνικής έχουμε τα ίδια ακριβώς προβλήματα. Αναφερθήκατε μάλλον καλύτερα σε μια ουσιαστικά αναδιάρθρωση, έτσι, μια αναγέννηση ολόκληρη. Έτσι, αναδιάρθρωση καλλιεργειών, μια αναγέννηση της ελληνικής υπαίθρου, της ελληνικής αγροτιάς. Ναι, όλου του γεωργικού τομέα, ο οποίος, για να το πούμε σε 3 γραμμές που είναι σημαντικές, έχει και αυτό σε 100 ζητήματα, αλλά για να πούμε σε 3 γραμμές που είναι σημαντικές. Χρειάζονται οι αγρότες μας, οι τωρινοί και οι νέοι αγρότες που θα είναι πολλοί, χρειάζονται καταρχήν ένα μηχανισμό εκπαίδευσης και τεχνογνωσίας. Μια πραγματική γεωργική σχολή, δηλαδή όπως είναι η αμερικάνικη, η οποία μπορεί να κάνει ταυτόχρονα και σεμινάρια σύντομα, γιατί σήμερα, ξέρετε, η γεωργική εκπαίδευση γίνεται σε σεμινάρια, σε σχολεία και σε ΚΕΚΑ, έτσι, στον πίνακα. Αλλά κυρίως θα μπορεί να μεταφέρει τεχνογνωσία και να τους δίνει τη δυνατότητα να συνευρεθούν και να προχωρήσουν. Ήδη είμαστε σε κάποιες συζητήσεις με φορείς όπως το ΕΘΙΑΓΕ, το Δημοκρίτιο, η ίδια η Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, και μάλιστα ένα από τα καλά σημεία που θα μπορούσε να γίνει θα ήταν στο αεροδρόμιο του Αμυγδαλαιώνα, ώστε να είναι συνδιεκδίκηση και με την Καβάλα και στην περιφέρεια. Αυτό είναι μια ανάγκη, βέβαια, ό,τι λέμε τώρα είναι μια ανάγκη που υπάρχει σχεδόν σε όλο το γεωργικό τομέα, σε όλη την Ελλάδα. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι χρειαζόμαστε υποδομές, όπως είναι το νερό που αναφέραμε πριν. Χρειαζόμαστε και ή αναδασμούς όπου δεν έχουν γίνει, αλλά είναι λίγα αυτά τα σημεία. Και το τρίτο που είναι το σημαντικότερο, χρειαζόμαστε δραστικές τομές στην αγορά. Δηλαδή μπορεί να έχουμε εκατομμύρια, να έχουμε 500.000 αγρότες, αλλά οι έμποροι είναι 10. Άρα εκεί έχουμε ένα θέμα. Εκεί λοιπόν γίνεται μια πρόταση, ψηφίστηκε πρόσφατα ένας νόμος για τα δημοπρατήρια,
που επιτρέπει την δομή και το δημοπρατήριο δίνει μια πιο οργανωμένη αγορά. Δεν εξαρτάσαι ούτε από το παζάρι με τον έμπορο, ούτε από το αν συμπληρώσει, ούτε πώς θα τα διαλέξει κτλ. Ούτε ποσότητες. Είναι μια σημαντική τομή, την οποία όμως είναι καλό να τη συζητήσουμε σε μετέπειτα. Απλώς αυτή τη στιγμή θέλω να πω σε πολλούς νέους ανθρώπους που με ρωτάνε και συζητάμε ότι μπορούμε σε 2-3 χρόνια να μπουν στο χωράφι και να ξέρουν ότι έχουν βοήθεια από πίσω, ότι δεν θα πάνε μόνοι τους. Γιατί πολλά από αυτά τα παιδιά δεν ξέρουν σήμερα να ξεχωρίσουν το φύλλο από τη ρίζα, έτσι δεν μπορούμε να τους πάμε στο χωράφι όπως πριν. Και μπορούμε λοιπόν να έχουμε αγρότες οι οποίοι είναι παραγωγικοί, κάνουν εύκολα τη δουλειά τους. Εντάξει, εύκολη δουλειά κάτω από το Θεό δεν υπάρχει, αλλά τέλος πάντων όσο μπορούν πιο εύκολα. Και αυτοί οι αγρότες θα δημιουργήσουν και πάρα πολλές θέσεις εργασίας γύρω. Δηλαδή μια θέση στο χωράφι δημιουργεί 5 θέσεις εργασίας στον υπόλοιπο νομό. Μια θέση στο Μαντρί, ακόμα και αν είναι βουλγάρικη, η μετανάστη ας πούμε εξωτερικού, δημιουργεί 15 θέσεις εργασίας στην υπόλοιπη. Κτηνιάτρους, ζωοτροφές, φορτηγατζίδες, γαλατάδες και ούτω καθεξής. Και σε αυτό το κομμάτι, για να περάσουμε στο δεύτερο άξονα, σήμερα στην περιφέρειά μας γενικά γίνεται ένα έγκλημα. Υπάρχει μια πολύ σοβαρή περίπτωση σε κάνα εξάμηνο μην έχουμε ούτε ένα κεφάλι ζωντανό. Η Ευλογιά ήδη έχει θερήσει τον Εύρο, τη Ροδόπη, έχει μπει στην Ξάνθη. Αν δεν κάνουμε άμεσα εμβολιασμούς στη Γαβάλα και στη Δράμα θα έρθει και σε εμάς. Θα βλέπεις τη φωτιά στο σπίτι του γείτονα. Έτσι. Και ο Μελιτέος έχει επίσης πρόβλημα στα μοσχάρια. Λοιπόν, αυτά δεν λύνονται με μια αποζημίωση. Δηλαδή, άμα καεί το μαγαζί σου, τα όποια λεφτά θα πας για την αποζημίωση δεν θα σε καλύψουν ούτε για τους μήνες που είσαι εκτός, ούτε για πελάτες που θα χάσεις, πώς θα ζήσεις. Ούτε σαν ασπιρίνη δεν λειτουργούν τα χρήματα αυτά, έτσι δεν είναι? Αν χάσεις το κεφάλαιό σου, το ζωικό κεφάλαιο στην προκειμένη περίπτωση, άντε μετά να το ξαναφτιάξεις και να το φτάσεις στο βαθμό. Και με δεδομένο το εξής, ότι επειδή οι περισσότεροι κτηνοτρόφοι λόγω κακής οργάνωσης της αγοράς ήταν ήδη χρεοκοπημένοι, χρωστούσαν ήδη τα μαλλιά, αυτό ήταν το τελικό χτύπημα. Δεν ξέρω δηλαδή πόσοι θα ξαναμπούν στο Μαντρί με την όποια αποζημίωση. Αν όμως φύγει ο κτηνοτρόφος, αν φύγουν κτηνοτρόφοι από τα ορεινά του παραναιστείου, θα κλείσουν και τα σχολεία. Έτσι, γιατί τα παιδιά τους τα κρατάνε ζωντανά. Και αν κλείσουν τα σχολεία θα αναγκαστεί να φύγει και ο φαρμακοποιός και σε έχει δουλειά. Γιατί το παιδί του δεν θα έχει σχολείο να πάει, θα πρέπει να κατεβεί στη Δράμα. Λοιπόν, και άρα δεν είναι οι 100 τσομπάνιδες ή πόσοι σταυροί έχει το Παρανέστη. Είναι όλα τα βουνά της περιφέρειάς μας και είναι η μισή μας περιφέρεια. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι λοιπόν, αυτή την απειλή μπορούμε να την κάνουμε ευκαιρία. Μπορούμε να χωροθετήσουμε, να εστιάσουμε στην κτηνοτροφία, όχι σαν κατάντια, σαν οργανωμένη δουλειά. Μπορούμε να χωροθετήσουμε κτηνοτροφικά πάρκα οργανωμένα, όπου θα ανεβαίνει ένας δρόμος, θα ανοίξουμε μια γεώτρηση για να έχουν νερό τα λιβάδια. Θα πηγαίνει μια φορά κτηνίατρος σε οργανωμένο εργαστήριο. Θα έχουν μια αλληλοστήριξη μεταξύ τους. Λοιπόν, μπορούν να γίνουν αυτά τα πράγματα. Μπορούν να γίνουν, ξέρετε τι γίνεται. Φαντάζουν στην Ελλάδα του σήμερα, έτσι. Δυστυχώς, στην Ελλάδα του 2015 φαντάζει άπιαστο όνειρο αυτό το οποίο ενδεχομένως, εσείς το γνωρίζετε, ισχύει σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά τα κτηνοτροφικά πάρκα τώρα που λέτε ότι θα... ξέρετε πολύ καλά ποια είναι η σημερινή κατάσταση στην Ελλάδα στον χώρο της κτηνοτροφίας. Ισχύει, απλά... Έτσι δεν είναι? Τώρα θα σας ακούνε οι κτηνοτρόφοι και θα λένε τι μας λέτε, υπάρχει περίπτωση να γίνουν αυτά τα πράγματα, μπορούν να γίνουν, γίνονται εύκολα? Ναι, πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Λοιπόν, απλά ξέρετε 20 χρόνια που ασχολούμαι σε αυτό το κομμάτι, η αίσθηση που είχα ήταν εξής, σαν να πηγαίνει σε κάποιον ο οποίος προσπαθεί να ανάψει φωτιά χτυπώντας πέτρες και να του λες φιλαράκι υπάρχει ηλεκτρικός αναπτήρας ο οποίος ανάβει κατευθείαν. Θα σου πει είσαι τρελός. Οπότε λοιπόν εκείνη την ώρα δεν έχει νόημα προσπαθείς να του εξηγήσεις πώς δουλεύει ο ηλεκτρικός αναπτήρας σε άνθρωπο που προσπαθεί με πέτρες να ανάξει φωτιά. Ανάβεις τον αναπτήρα και του λες να τους. Λοιπόν, στην περίπτωσή μας λοιπόν,
αυτό που θα κάνουμε στον ΤΟΕΒ θα το δείξουμε σε όλη την υπόλοιπη χώρα, ότι εδώ είναι. Στην περίπτωση των κτηνοτροφικών πάρκων δεν έχω να κάνω κάτι. Θα τους πάρω, η Ανάβρα τα έχει κάνει εδώ και 15 χρόνια ο Τσουκαλάς, ο πρόεδρος της. Θα πάνε να δούνε πώς είναι πραγματικά οργανωμένα. Δεν τους πάω στην Ολλανδία, γιατί στην Ολλανδία θα μου πούνε εδώ είναι Ολλανδοί. Θα τους τα δείξω στο Βόλο, στη Μαγνησία. Έτσι, ότι πόσοι μπορείτε, οι 5, οι 6, οι 7, οι 3, πολύ ωραία. Πάμε μια βόλτα μέχρι το Βόλο. Λοιπόν, αν το καταλάβουν 3 και το κάνουμε στα Κύρια, ας πούμε, μετά είναι ευθύνη των αλλωνών. Δηλαδή δεν μπορεί. Ναι, μετά θα το δουν και στην Ξάνθη, μετά θα το δουν και στην Κομοτηνή, θα το δουν στη Σέρας. Θα το κάνει και το Παρανέστη, δηλαδή δίπλα του είναι. Δεν θα καταλάβει. Δηλαδή πόσο ευκολότερη είναι η δουλειά του. Μα θα φανεί εκ του αποτελέσματος θα υπάρξει. Άρα μπορώ να γίνουν. Εγώ δεν κρέμομαι στο ότι ο κόσμος δεν θέλει. Ο κόσμος δεν ξέρει και δεν θέλει. Ποιος τυφλός δεν θέλει το φως του. Έτσι. Απλά πολλοί θεωρούν ότι είναι δύσκολο. Δεν είναι. Ήδη ξεκινάμε κάποιες συζητήσεις, έχουμε βάλει μάλλον μπροστά αυτό το πράγμα. Τώρα, όμως, για μας, για τη Δράμα γενικά, είναι σημαντικό ότι μπορούμε να διπλασιάσουμε τη Δράμα βάζοντας ξανά τα βουνά στο παιχνίδι. Δηλαδή έχουμε 900.000 στρέμματα καλλιεργήσιμη γη στον κάμπο και έχουμε 800.000 σίγουρα βοσκοτόπια στο βουνό. Τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να αξιοποιηθούν γιατί δεν γίνεται τίποτα, δεν υπάρχει καμιά υποδομή, δεν υπάρχει δρόμος, δεν υπάρχουν δίκτυα, δεν υπάρχουν... ανεβαίνει το φορτηγό της Νεογάλα για να πάρει 150 κιλά γάλα. Καταλαβαίνετε. Λέμε λοιπόν ότι με βάση την κτηνοτροφία θα φτιαχτούν κάποιες πρώτες υποδομές, αφού θα πάω δρόμο στα Κύρια, μπορώ μετά να τον πάω λίγο πιο πέρα για να συνδεθώ στο Παρανέστη, ας πούμε, ή αφού θα φέρω κομμάτι στους ποταμούς, γιατί θα γίνει ένα πάρκο εκεί, μετά από εκείνον τον δρόμο που άμεσα αρχίζει να πληρώνεται από την κτηνοτροφία, μπορώ να φέρω δασικά προϊόντα που επίσης πληρώνονται άμεσα και μπορώ πλέον, αφού έχω υποδομή, δρόμους, νερά, ρεύματα κτλ, να πάω και το οικοτουρισμό. Εκείνο το κομμάτι όμως, ο οικοτουρισμός, δεν μπορεί να το κάνει μόνο στο Δήμος Νευροκοπείου, μόνο στο το Παρανέστη, μόνο του το Δοξάτο, μόνο στο νομός Δράμας χωρίς τη συνεργασία με την Ξάνθη ή με την Καβάλα. Φωνέστος είναι ένας προορισμός. Λέμε λοιπόν ότι υπάρχει ένας ενιαίος προορισμός, ο οποίος αρχίζει από τη Φωνή της Αμερικής κάτω στο Καράορμαν, στις εκβολές του Νέστου, το Καράορμαν, το Ξώτες, Σταυρούπολη, Παρανέστη, Μικρομιλιά, Ποταμούς, Νευροκόπη, Βόλακας. Και σε αυτό το κομμάτι το οικοτουριστικό, έστω και σε ορίζοντα δεκαετίας, μπορούμε να αναπτύξουμε έναν προορισμό με πάρα πολλές δραστηριότητες. Επίσης δεν είναι αδύνατο και εκεί και δεν χρειάζεται να πάμε και πολύ μακριά. Το κάναμε στην Κερκίνη, όταν το 1998 ξεκίνησαμε πάνω. Ο Ρέκλος, ο Γιάννης που έκανε την πρώτη μονάδα, οι ντόπιοι τον αντιμετωπίζαν σαν τον τρελό που ήρθε να δείχνει τα κουνούπια στη λίμνη. Αυτή ήταν η εικόνα τους. Και εκεί ήταν κάποια χωριουδάκια, το Παρανέστη φαινόταν Νέα Υόρκη μπροστά στα πορόγια πως ήταν. Ξεκινήσαμε από πολύ χειρότερη από εμάς κατάσταση. Όμως υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι, τρέξανε, παλέψανε, ο Ρέκλος και για 5 χρόνια ό,τι υπήρχε δημοσίευση ήταν δικιά τους. Φέρανε κόσμο, φέρανε δημοσιογράφους, τους δείχνανε ένα τόπο που οι ίδιοι βλέπανε πανέμορφο, κανένας άλλος γύρω τους δεν έβλεπε δυναμική. Έτσι, και αυτοί φέρναν ξένους και τους δείχναν. Και σήμερα η Κερκίνη έχει 52 εβδομάδες το χρόνο τουρισμό. Έτσι, έχετε δίκιο. Τα βουβάλια, τα περιβόητα που ακούμε βουβαλινό, το 2000 που πρωτοπήγα πάνω, γιατί ήταν φίλος το χασαπάκι ας πούμε που λέγαμε τότε, ήταν 4 ζώα. Σήμερα είναι πάνω από 3.000 και τέτοια. Δεν έγινε προφανώς Θεσσαλονίκη και ούτε πρόκειται να γίνει. Αλλά ήταν ένας τόπος που σταμάτησε την πτώση του, ανεβαίνει πολύ. Υπήρχαν δυο ξενοδοχειακές μονάδες τότε, τώρα είναι καμιά 30-40 έστω ρεντρούμια. Λοιπόν,
Αυτό το πράγμα είναι μια ώρα από εμάς. Είναι μια μισή ώρα από εμάς η Κερκίνη. Γιατί να μην πάμε να το αντιγράψουμε? Το ξέρω πώς το κάναμε. Έτσι, ξέρω πώς υλοποιήθηκε εκεί πέρα. Και αυτά που συζητάμε σε μεγάλο βαθμό δεν κρέμονται από το κράτος. Δηλαδή δεν κρέμεται αν θα εκλεγεί ο Καρκατζέλης να πάει στο Υπουργείο Γεωργίας ή στο Υπουργείο Ανάπτυξης και να αλλάξει νόμους ή να πιέσει. Τους ίδιους νόμους είχε και η Κερκίνη αυτά τα χρόνια, τους ίδιους νόμους έχουμε και εμείς. Εκεί δεν εμπλάκηκαν βουλευτές, τίποτα. Ήταν ξεχασμένοι. Έτσι. Λοιπόν. Είναι η υπόθεση και των ίδιων των ανθρώπων. Έτσι. Κυρίως είναι η υπόθεση και των τοπικών φορέων, των εκπροσώπων των τοπικών αρχών, όπως λέμε, των τοπικών φορέων. Των τοπικών ανθρώπων, και να πάμε, αυτό ας πούμε βάζει στον 5ο άξονα που έχουμε, ότι αν δεν αλλάξουμε σαν άνθρωποι, αν δεν κινητοποιηθούμε σαν οργανώσεις πολιτών, αν δεν βοηθήσουμε σαν πολιτιστικοί σύλλογοι να αναδείξουμε ιδιαίτερες γεύσεις και έθιμα που μπορούν να κάνουν την συνολική κοινωνία, αν σαν εκκλησία δεν μιλήσουμε παραπέρα κάτι παραπάνω από τη φιλανθρωπία, αν σαν ιδιωτικά φροντιστήρια ας πούμε, δεν δώσουν δεξιότητες ή γλώσσες άλλων χωρών, γειτονικών χωρών, όλα τα άλλα δεν θα γίνουν. Αν εμείς δεν πιστέψουμε στον εαυτό μας, αν εμείς, και έχουμε τέτοιες οι πολίτες, οι άνθρωποι πολίτες, σαν παιδεία, προσέξτε, όχι σαν εκπαίδευση. Εκπαίδευση είναι οι γνώσεις που δίνονται στο σχολείο. Παιδεία όμως είναι και η εκκλησία, είναι και η αλάνα, είναι και τα πανηγύρια. Κουλτούρα, όπως λέμε. Έτσι, όλα αυτά λοιπόν υπάρχουν ακόμα ζωντανά στην δράμα. Στην Θεσσαλονίκη πεθάνανε. Δεν θα βρεις αλάνα στο τέτοιο, στην Θεσσαλονίκη. Στα χωριά Κουτσά Στραβά παίζουν ακόμα. Δεν έχει πανηγύρι μέσα στην πόλη. Στην δράμα έχουμε τα έθιμά μας. Θα πάμε αύριο, μεθαύριο στο Καλαμπάκι, έχει το κουρμπάνι και ξέρετε το κουρμπάνι είναι ένας αξιοπρεπής τρόπος εισιτίου. Δεν πάει πεινασμένος.